Όχι, δεν θέλω να πνιγώ. Το μαλλί μου κάνω. Το ντεκαπάς. Να φτιάξω μαλλί. Εσύ το έκανες για τις γιορτές το μαλλί? Δεν ξέρω τι έχεις κάνει εσύ, αλλά εγώ πριν αρχίσει πολλή δουλειά κάνω το μαλλί. Θα κάνω και νύχι για να τελειώνω. Μετά θα δουλεύω για σένα. Επειδή με ρωτάνε, τον ντεκαπάς το κάνω μόνο στη ρίζα, γιατί τα μαλλιά μου είναι κατάμαυρα, παιδιά. Ακόμα έχω πολύ λίγα άσπρα. Έβαλα και τη βαφή στο κεφάλι, φούξια, σταθερά, ε! Όσα μηνύματα και να πάρω, στα οποία μου γράφουνε να μην τα βάφω φούξια τα μαλλιά, παιδιά, είναι χαμένα μηνύματα. Δεν το αλλάζω αυτό το χρώμα. Νομίζω ότι θα πεθάνω με αυτό το χρώμα, με το φούξια. Ήρθα λοιπόν να ταΐσω και τα γατάκια μας. Εμένα μου φαίνονται γλυκά ή είναι γλυκά? Κοίτα τρέλα, κοίτα. Τώρα βρε, θα σας βάλω να φάτε, κάτσε, να σας κάνω και ένα πλάνο, να σας δει ο κόσμος που σας αγαπάει. Καλό και μπόλικο. Μόλις κάνεις ντεκαπάς, ρε παιδί μου, σαν να φέρνεις μαλλιά. Φανταστικό. Πάω να ντυθώ τώρα, περίμενα δεις τι θα βάλω. Είμαι έτοιμη λοιπόν. Εγώ το λατρεύω το ντεκαπάς. Έχω πάρα πολύ λεπτή τρίχα και όταν κάνω ντεκαπάς ξαφνικά αποκτά μαλλιά. Είναι σαν να βάζω εξτέ, κάτι τέτοιο. Μ' αρέσει πάρα πολύ, δεν ξέρω τι λες εσύ. Έβαλα και την μπλούζα εδώ με τα γκλίτερ, γιατί έχω πολύ καλή διάθεση. Έχω βάλει ένα παντελόνι δερματίνι αρχαίο. Νομίζω δεν έχει μείνει κανένα, αλλά έχουμε άλλα καινούργια παρόμοια. Έχω βάλει το αρβιλάκι μου, πολύ ωραίο. Έχω αλλάξει τον ημάντα στην τσάντα που παίρνω όλη μέρα. Ό,τι και να πάρω, πάντα έχω και αυτή την τσάντα. Κάτσε μου να το βάλω έτσι. Λοιπόν, όχι, το βάλω έτσι. Τελικά το έκανα μακρύ. Πολύ ωραίο. Να ξέρεις ότι οι μάντες υπάρχουν σε πολλά χρώματα. Και θα βάλω και το μπουφάν, το οποίο είναι από τη μία πλευρά χρυσό και από την άλλη πλευρά ασημί. Και τι έκανα? Από μέσα φοράω τα γκρι ασημί και άφησα το μπουφάν από μέσα να είναι ασημί, για να ανοίγει εδώ και να είναι όλα γκρι ασημί. Μπορούσα να το βάλω και ανάποδα, αλλά έτσι κάνει πιο ωραίο εφέ. Τι σου λέει το ντύσιμό μου? Θέλω σχόλιο. Θέλω να μου γράψεις πώς σου φαίνεται το ντύσιμο. Περιμένω και τη δική σου γνώμη.